Να σου κάνω ένα ρίζ. Κάνε μου. Ωραία. Να σου κάνω κι εγώ ένα. Κάνε. Περίμενε. Μας γάμισες. Καλό. Γαμάτο. Thank you. Πόσο μου βάζεις τα 10? 10. Θεός. Να έχω εξπρέσει κάτι. Μπορώ να σε κάνω να σκαλώσεις. Να. Πες. Τα ρίς που κάνουν. Έλα ρε. Καλό. Καλό, πόσο στα 10? Εγώ το βάζω 9. 9 όντως χωρίς πλάκα. Εγώ ένα 8,5. 8,5 και 9, ωραία. Θα μπορούσε όμως να δω και καλύτερο, έτσι. Σίγουρα. Ωραία. Τα δίνω με τα 50 Γεια ευρώ. σου. Ήτανε γελίο. Όχι, κατά. Όχι, πες μου. Γιατί γελάς ρε φίλε, με κοροϊδεύεις. Σταμάτα. Ρε μοιραγάς. Εντάξει. Του βάζουμε 7. 7. 6,5. 6, τόσο χάλια. 6,5-7, εντάξει, δεν είναι και άσχημο. Εντάξει, θα μπορούσε να ήταν και ένα 8. 2. Επειδή είμαι συμπαθητικός. Ναι. Για πάμε άλλο ένα, μπορείς. Μήπως το καλυτερέψεις. Girls, I like hoes too. You know, hoe, you just ruining my whole mood. No, I'm not supposed to. Why you sucking on that vape and breathing O2? 3, 4 bitches at my door. You be screaming out my name, I be screaming you a hoe. Let it go. Όχι. Λίγο το background με χαλάει, θα έλεγα. Οκ. Άρα να το αλλάξει, θα το πετάξω όλο αυτό το πίσω. Βάλε κάτι, ξέρω εγώ. Βάλε και κόλλησε ένα σεντόνο. Κρύβει τα από πίσω όλα. Οκ. Για δες και αυτό να μου πεις. Για πες, για δείξε. Treat me like white teeth, don't get me dirty. Love on me, love on me. She cannot come with. Ήτανε ρομαντικό τραγούδι, το τραγούδι. Ενώ εσύ δεν κάνεις ρομαντικά πράγματα. Δεν θα σου κάνω. Οκ. Εντάξει, θα το κοιτάξω περισσότερο. Δηλαδή, αν θες τώρα να κάνεις ρίζι σε μια κοπέλα να της πεις μ' αρέσει και όταν της κάνεις κολοδάχτυλα και πιου, άντε το πιου καλό ήταν και καλά την πυροβολείς, αλλά τα κολοδάχτυλα είναι πολύ γκάγκστα και τέτοια, δεν είναι πολύ. Οκ. Ωραία, άρα είδες άλλα 2. Ναι. Ακόμα 6,5. Ναι, συγγνώμη. Δεν αλλάζεις. Πρέπει να γίνεις λίγο πιο ρομαντικός, πιστεύω, στις κινήσεις σου. Καλά, ναι, ισχύει αυτό. Είσαι λίγο πιο σκληρός, λίγο πιο απλά. Καταλαβαίνεις. Αυτό. Φαίνομαι εγώ σκληρός. Τι καλό παιδάκι που είμαι. Ναι. Τι είναι αυτά που στέλνεις? Τίποτα, για να μην κάνεις skip. Και να ρωτήσω, πόσο χρονών είσαι, για να έχουμε το καλό ερώτημα, που μου βάζεις 6,5? 21. 21. Everyone boys on his brain this bitch. I just been like 7K in this bitch. Everyone boys on his brain this bitch.
cameras. Big child 4-5, I don't got it, but I'm talking online. Τόσο αστείο ήτανε. Ωραίο ήτανε. Πώς το κάνεις να το κάνω κι εγώ? Είναι λίγο περίεργη η διαδικασία. Το βάζεις ένα πρόγραμμα, τραβάς κλιπάκια αρχικά, τα βάζεις ένα πρόγραμμα στο Premiere, είναι για επεξεργασία βίντεο, και κόβεις τα κλιπάκια, το κάνεις export τέλος πάντων το βίντεο έτσι όπως το θες. Μη σε έχει πρόκειται να το κάνω. Το βάζεις στο κινητό, περνάς τα εφέ, το ξανεβάζεις στο PC και το περνάς στο πρόγραμμα. Ρε μαλάκα, γιατί δεν με κρατάνε. Ωραία μαλάκα. Τι συμβαίνει? Το έχετε απογειώσει από εκεί που ξεκίνησα και πέτυχα έναν, έχω πετύχει άλλους 10 και το έχετε κάνει. Το έχετε πάει σε άλλο level. Εντάξει. Αυτό έγινε πυροβολισμούς ρε μαλάκα. Είναι τώρα της μόδας, απλά το ακολουθώ λίγο. Ναι, εντάξει, καλό, πετυχημένο, καλό. I done balls on his brain, this bitch. I just been like 7K in this bitch. I been balls on his brain, this bitch. Big child 4-5, I don't got it, but I'm talking online. Τι γίνεται εδώ? Με τραβάτε και βίντεο? Τι είναι τόσο αστείο? Τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν βίντεο. Ξαναπάλτο. Ήταν πολύ αστείο. Φαντάσου ήταν καλύτερο και από ανέκδοτο. Ξαναβάλτο μία. Οκ. I done balls on his brain, this bitch. I just been like 7K in this bitch. I been balls on his brain, this bitch. Big child 4-5, I don't got it, but I'm talking online. Τόσο άσχημο είναι. Δεν την έχω κάνει όλη. Γεια σου, Edit. Ξαναπαίξτε άλλη μία. I done balls on his brain, this bitch. I just been like 7K in this bitch. I been balls on his brain, this bitch. Big child 4-5, I don't got it, but I'm talking online. Δεν το έχω κάνει. Ο Edit. Ο Edit. Το κατάλαβα, είδες? Ξαναβάρτε το ήρθε κι άλλο να το δει. I done balls on his brain, this bitch. I just been like 7K in this bitch. I been balls on his brain, this bitch. Big child 4-5, I don't got it, but I'm talking online. I done balls on his brain, this bitch. I just been like 7K in this bitch. I been balls on his brain, this bitch. I just feel like 7K on my wrist. Big child 4-5, I don't got it, but I'm talking online.